Τώρα ακούτε GR Radio. Γεια σας Παναθηναϊκοί, εδώ κοντά σας ο Δημήτρης και ο Γιάννης από την Πανάθα USA. Μαζί σας κάθε Πέμπτη 8 με 9, τα βλέπω όλα πράσινα. Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος, δεν υπάρχει άλλος πιο δυναμικός. Και χιλιάδες φίλοι, μόλις δουν τριφύλι, ζήτω λένε ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, πρωταθλητής όλα τα σπορ πανότινε. Έχουνε δοξάσει οι γνωστοί σου άσοι, που λεβέντες είναι όλοι με καρδιά. Χαίρεται η Ελλάδα που έχει τέτοια ομάδα, που της νίκης έχει πάντα τα κλειδιά. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ μεγάλε κέντρανε. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ, πρωταθλητής όλα τα σπορ παντότινε.